Το μόνο που είχε ήταν ένας πετεινός και περνούσανε καλά μαζί. Μια μέρα ξυπνά ο πετεινός και της λέει «Γριά, εγώ θα φύγω. Θα πάω να βρω την τύχη μου». «Να πας, πετεινέ μου». Του έδωσε μαζί λίγο ψωμί, λίγο νερό και ο πετεινός ξεκίνησε. Και εκεί που πήγαινε και προχωρούσε, συνάντησε την Αλεπού. Πετεινέ, για πού το έβαλες? Εγώ πάω να βρω την τύχη μου. Να έρθω κι εγώ μαζί σου. Να έρθεις, Αλεπού, αλλά στο λέω, αν κουραστείς θα σε φάω. Προχώρησαν το λοιπόν μαζί, μετά από λίγο η Αλεπού κουράστηκε. Ο πετεινός πεινασμένος καθώς ήταν, την κατάπιε. Και συνέχισε μονάχος. Και εκεί που πήγαινε, να σου ο λύκος. «Πετεινέ, για πού το έβαλες?» «Εγώ πάω να βρω την τύχη μου». «Θα έρθω κι εγώ μαζί σου. Να έρθεις λίγη όμως, αν κουραστείς, θα σε φάω». Προχώρησαν, κουράστηκε ο λύκος, μια μπουκιά τον έκανε ο πετεινός.